Ο Τιμόθεος. Μπρο, εκεί μέσα είναι θάνατος να πω, ρε. Έλα. Εδώ, μπρο, κοίτα. Κοίτα κάτω. Πού θα πω ρε μαλάκα εγώ εκεί μέσα να πάρω το αυτοκινητάκι, πες. Παιδιά, πες μου πάνω κάτω, πού πάω. Ευχαριστώ ρε. Εκεί το πιάνω. Μπορεί πιάσ' το. Τι κάνω, πες μου. Πίσω. Oh, we have to back up. Put it in reverse. Bagels here. Put it in reverse here. Put it in reverse. Oh Lord. Εντάξει, κάτι κάναμε εδώ. Θα το κάνουμε κνούριο. Κάνουμε κνούριο. Put it in reverse. Put it in reverse here. Εγγύηση, άρμα σέντον. Τρίσελη μπαταρία. Εγγύηση. Το έχω. 2 μήνες. 3. Εντάξει, έχει πέσει εδώ πέρα LMAO Kids περιποίηση. Εντάξει. Τι όχ. Ναι, το καπάκι Ψαλίδια. ψαλίδια RPM Racing Ψαλίδια. πίσω, γιατί το σπάσαμε το παλιό. Όλα τα υπόλοιπα είναι μάνα. Ωραία. Έχουμε σπάσει και αυτό εδώ τον προφυλακτήρα. Έχει σπάσει εδώ, Τίποτα, φύγαμε, πάμε βουνό έχει τώρα. σπάσει εδώ. Όχι. Ένα ψαλίδι έχει σπάσει, γιατί πήγε σε ένα δέντρο όταν έκανα άλμα. Και έσκησε κι άλλο λάθη. Και έσκυψα. Αυτό είναι το τρίτο λάστιχο που σκίζω. Βγάζει καπνό. Πού πήγε? 65. Θεός.